Στην Κύπρο, τα περισσότερα σπίτια χρησιμοποιούν μέχρι σήμερα τις φλωρέντζες. Είναι φιλικές προς το περιβάλλον και τον άνθρωπο και εξοικονομούν ενέργεια. Η πρώτη ύλη σιδήρου έρχεται στο εργοστάσιο τυλιγμένη σε λωρίδες και τοποθετείται στο μηχάνημα τρυπήματος και κοψίματος του υλικού. Όταν τρυπηθεί και κοπεί, τοποθετείται στο μηχάνημα συμπίεσης και διαμόρφωσης του σχήματος. Στη συνέχεια, τοποθετείται ειδικό σιδεράκι ασφαλείας για το κλείσιμο του καλουπιού και πρεσάρεται για να σταθεροποιηθεί. Ακολουθεί το δεύτερο στάδιο, όπου τοποθετούνται τα καλούπια σε κινούμενους γάντζους για να μπουν στα μηχανήματα πλυσίματος και μπογιαδίσματος. Έπειτα, πλένονται με πιεσμένο νερό, έτσι ώστε να καθαρίσουν από τη σκόνη που έχουν. Μετά, μπαίνουν στο φούρνο στους 100 βαθμούς Κελσίου για να εξατμιστεί το νερό που βρίσκεται πάνω στα καλούπια. Στη συνέχεια, μπαίνουν στη μηχανή μπογιατίσματος, όπου με πιεσμένο αέρα θα βαφτούν και βγαίνουν για να ελεγχθούν αν βάφτηκαν παντού. Μπαίνουν ξανά στο φούρνο στους 150 βαθμούς Κελσίου για να στεγνώσει η μπογιά και μετά τοποθετούνται σε καρότσια και μένουν εκεί για μία ημέρα. Έπειτα, κόβονται τα καλώδια σε διάφορα μεγέθη για να προχωρήσουν στο στάδιο της εγκατάστασης του ηλεκτρικού μηχανισμού. Ακολούθως, δημιουργούνται οι βάσεις της φλωρέντζας. Προχωρούμε στο τρίτο στάδιο, όπου τοποθετείται η κεντρική ένωση παροχής. Ακολουθεί η εγκατάσταση των μικρών πυκνοτών εκκίνησης και η διαφημιστική ετικέτα. Γίνεται η συναρμολόγηση της φλωρέντζας με διάφορα μεγέθη καλωδίων. Στη συνέχεια, τοποθετείται η κοντέσσα λειτουργίας, η οποία σταθεροποιεί την ένταση του φωτός. Τοποθετούνται οι βάσεις της φλωρέντζας και γίνεται ο έλεγχος λειτουργίας με ειδικό πολύμετρο. Τέλος, τοποθετούνται σε διάδες τα κυβότια και μετά σε παλέτες για τη μεταφορά τους στα καταστήματα.